There is a symbiotic relationship between sustainable forest management and modern bioenergy. By managing forests, not only do we protect the environment against the outbreak of wildfires, but also we contribute to the targets of circular economy and climate resilience. The Hellenic Biomass Association has proposed the scheme of green biomass points, which are hubs that collect residual biomass from different resources, like, for example, agricultural biomass, forest biomass, or municipal biomass coming from peri-urban forests like this one. Είμαστε στην Παλίνη, στο Λόφο Λεβίδη, σε ένα μοναδικό τεριαστικό δάσος, 87 στρεμμάτων. Είναι το κόσμημα της περιοχής μας, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για μας, γιατί δεν αποτελεί ένα σημείο που είναι ως σημείο αναψυχής, αλλά γιατί μέσα εδώ πραγματικά αναπνέει αυτή η πόλη. Η διαχείριση των δασών είναι κάτι πολύ σημαντικό, γιατί μέσα από εκεί μπορούμε να εξασφαλίσουμε μια σειρά από ζητήματα που έχουν σχέση με την ενέργεια και η αξιοποίησή τους μέσα από τα υπολείμματά τους μπορεί να φέρει τεράστια οικονομικά ωφέλη. Αυτό σχεδιάζουμε μαζί με άλλους 5 δήμους και πιστεύουμε στο επόμενο διάστημα θα το κάνουμε πράξη. Η Δασική Υπηρεσία, ως υπεύθυνη για τη διαχείριση και την προστασία των δασών, τα τελευταία χρόνια, μετά την έντονη παρουσία της κλιματικής κρίσης, χρηματοδοτήθηκε και από εθνικούς πόρους, αλλά κυρίως από την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας και έκανε έργα καθαρισμού των δασών για την αντιπυρική προστασία. Αυτό έχει να κάνει με τη μείωση του κινδύνου εξάπλωσης αλλά και έναρξης των πυρκαγιών και την προστασία των οικισμών που βρίσκονται κυρίως στην Αττική, οι οποίοι οικισμοί είναι πάρα πολλοί. Μέσα από αυτή τη διαδικασία απομακρύνεται η νεκρή, η ξερή και η επικίνδυνη για πυρκαγιά βλάστηση, αλλά ταυτόχρονα μέσα από αυτή τη διαδικασία, απομακρύνοντας τη βλάστηση, δημιουργούμε μία ανάγκη παραγωγής της ενέργειας μέσα από τη βιομάζα. Αυτό σημαίνει ότι ένα μικρό μέρος της ξυλίας και του ξυλαποθέματος που απομακρύνεται πηγαίνει σε εταιρείες που συνεργαζόμαστε έτσι ώστε να παραχθεί αυτή η ενέργεια. Και ένα μικρό μέρος που είναι κυρίως τα ψηλά σε μέγεθος κλαδιά και διάμετρο θρηματίζονται και διασκοπίζονται μέσα στο δάσος.